Μπορώ να κερδίσω την αυτοεκτίμησή μου με NLP. Υπάρχει αυτή η εγωιτευτική ψευδαίσθηση ότι η αυτοεκτίμηση είναι κάτι που χάσατε στον δρόμο, σαν τα κλειδιά σας, και το NLP είναι ο ανιχνευτής μετάλλων που θα σας βοηθήσει να τα βρείτε. Λες και με ένα motivational quote, 2 NLP tips, 3 αναπνοές με θετική ενέργεια, ο εγκέφαλός σας θα πιστεί και θα σας παραδώσει το βραβείο. Βιολογικά, αυτό που ονομάζουμε αυτοεκτίμηση συνδέεται άμεσα με το συναγερμό απόκρισης του εγκεφάλου σε κίνδυνο. Όταν η εικόνα που έχετε για τον εαυτό σας απειλείται, η αμυγδαλή αντιδρά σαν να δέχεστε σωματική επίθεση. Ο προμετωπιαίος φλοιός, το κέντρο της λογικής επεξεργασίας, συχνά παρακάμπτεται από παλιές, εδραιωμένες νευρονικές διαδρομές. Μπορεί να λέει «αξίζεις», αλλά το νευρικό σύστημα απαντά «δεν το δέχομαι». Και αυτό διότι έχει μάθει να προβλέπει απόρριψη, σύγκριση, αποτυχία. Ο εγκέφαλός μας δεν έχει πρόβλημα αυτοεκτίμησης, έχει πρόβλημα σφάλματος πρόγνωσης. Η νευρολογία έμαθε μια ιστορία από παλιά και την επαναλαμβάνει πολύ πιστικά. Το NLP δεν χαρίζει αυτοεκτίμηση με κάποιο ψυχολογικό τρίκ. Δεν είναι μια ένεση ντοπαμίνης που διορθώνει ανασφάλειες δεκαετιών σε ένα απόγευμα. Αλλά μια μεθοδολογία να παρατηρήσουμε πώς οργανώνεται εσωτερικά μια εμπειρία, πώς υπαγορεύει το τρόπο που αισθανόμαστε, καθώς και την αρχιτεκτονική της εσωτερικής κριτικής. Βοηθά τον εγκέφαλο να αλλάζει την εστίαση του φακού του. Φανταστείτε το σαν ένα κακό μοντάζ σε μια ταινία, όπου ο σκηνοθέτης κράτησε μόνο τις γκάφες. Το ζητούμενο είναι να προσθέσει στο μοντάζ και άλλα πλάνα, μετατοπίζοντας το νόημα που δίνει το νευρικό σύστημα στις εμπειρίες του παρελθόντος.